συγχωρείτε, θα ήθελα μία γραμμή από την Κύπρο να δώσω και εκεί τα υπέροχα παγωτά μου τη Εύγα. Βάζω και κραγιόν. Α, για να μην το ξεχνάμε. Κάνεις θόρυβο, Γρηγόρη, μου φαίνεται. Πήρε τα κοκτέιλ του. Ωραία. Δεν μπορώ να πάω περιποιητή στο κορίτσι. Μια ολόκληρη χρονιά τα λέγαμε μαζί κάθε Παρασκευή. Θα πάω να φτιαχτεί. Όχι, με τίποτα. Βέβαια, έχω μια δυσκολία στην άμμο. Αλλά έρχομαι. Σιγά και σταθερά. Προσέχω και τα καβούρια, μη φοβάσαι. Ειρήνη μου, έλα να σε φιλήσω. Να σου πω, καλό καλοκαίρι από τώρα. Ευχαριστούμε πολύ επίσης. Τέλειωσε και αυτή η σεζόν. Ήταν μια πολύ όμορφη νομίζω σεζόν και μια σεζόν που είχε τα πάντα. Και επειδή είχα μια κουβέντα με τους τηλεθεατές μου πριν κάνα 2 ώρες από τώρα, γύρω στη μία και τους τα έλεγα, θέλω να πω και σε εσάς ένα ευχαριστώ για όλα αυτά τα δώρα που με μεγάλη χαρά προσφέρατε στους τηλεθεατές μας και φέτος. Γιατί είναι και σημαντικά και βεβαίως στοιχίζουν κιόλας. Λοιπόν, δώσατε πολύ μεγάλη χαρά και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα για φινάλε για το τέλος. Τι θα δούμε, βρε, Ειρήνη μου? Έχουμε φέρει μάλλον best sellers από όλα αυτά που είδαμε μέχρι τώρα. Δηλαδή τα πιο αγαπημένα μας σχέδια σε ψιλοτάκουνα και λίγα flat. Λίγα αντρικά έτσι δειγματοληπτικά και λίγα παιδικά για να δούμε τι μας άρεσε. Λίγο να τα θυμηθούμε, να τα φρεσκάρουμε. Ωραία. Να πω ότι αυτά τα παπούτσια είναι αυτά που φορούσα προχτές, που για άλλη μια φορά τρελαθήκατε. Μόλις βλέπετε και τα φοράω, είναι ορισμένα πέδιλα και μάλλον σε εσένα θα τα πω, Ειρήνη, γιατί οι τηλεθεατές θα ξέρουν αφού μου τα λένε. Είναι ορισμένα παπούτσια, είτε flat είτε ψηλά, και μιλάω για τα γυναικεία γιατί αυτά είναι αυτά που τέλος πάντων κι εγώ, επειδή τα φοράω και όλα τα θυμάμαι και έχω αίσθηση. Είναι μερικά λοιπόν που αυτό που λέμε 10 στους 10 λένε τρελαίνομαι με αυτό. Ωραίο. Διότι δεν μπορεί με όλα τα σχέδια να είναι όλοι σύμφωνοι ότι ναι, αυτό μας αρέσει, όπως συμβαίνει και σε εμάς. Βλέπουμε μια βιτρίνα, μπορεί να έχει 50 κομμάτια, με κάποια τρελαινόμαστε, κάποια μας αρέσουν, κάποια μπορεί να μας είναι αδιάφορα και κάποια άλλα να είναι εντάξει, αλλά προτιμώ εκείνο. Υπάρχουν όμως κάποια σχέδια που είναι αυτό που λέμε 100% επιτυχία. Μέσα σε αυτά, στη φετινή, τουλάχιστον προς το τέλος της σεζόν, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα τα χειμωνιάτικα, είναι το συγκεκριμένο πέδιλο. Το οποίο βγαίνει σε 2 χρώματα. Το φορούσα πάλι, λέω, ή χθες ή προχθές, δεν θυμάμαι το τι διάβαζα από κάτω. Δεν υπάρχει. Εν τω μεταξύ, όταν ανεβάζουμε μια φωτογραφία, επειδή 9 φορές στις 10 είναι για δώρο, υπάρχει και μία που είναι ότι φοράω σήμερα. Αυτό ήθελα να σου πω, ότι το κάνουν και σε εμάς. Το κάνουν και σε εσάς. Γράφουν από κάτω, βασικά απευθύνονται στο account της ΝΑΚ, σαν να είναι η Ελένη. Ελένη, δώσ' τα δώρα, Ελένη. Δηλαδή το βλέπουν και... Όταν ανεβάζω φωτογραφία στο Instagram και δεν σας γράψω κάντε like, αλλά σας λέω σήμερα φοράω αυτό το ρούχο, αυτό το παπούτσι, αυτό το αξεσουάρ, ξέρω εγώ αυτό το λουλούδι, είναι γιατί... Θέλουμε και να ευχαριστήσουμε εκείνους που μας τα δίνουν, να τα φοράμε, αλλά να ενημερώσουμε και τον κόσμο, γιατί ό,τι φοράω, εδώ πάει 10 στα 10, θα αυτοθαυμαστώ, σας αρέσει. Δηλαδή, ό,τι επιλέγω να φορέσω, γιατί έρχονται πάρα πολλά πράγματα εδώ. Όπως και παπούτσια, το έχω πει κατά καιρούς, έχω πάρα πολλά. Έχω συλλογές περσινές, προπέρσινες. Πολλές φορές μπερδεύεστε γιατί ψάχνετε να βρείτε κάτι που φοράω, μπορεί να είναι 3 χρόνια πριν, αλλά εμένα μου αρέσει και το φοράω. Θέλω λοιπόν να ξέρετε τι ακριβώς είναι αυτό, από το να απαντάμε σε έναν που σπάει το τηλεφωνικό κέντρο. Και γι' αυτό το ανεβάζουμε σε μια φωτογραφία και λέμε αυτά είναι. Όταν όμως λέω απλά αυτά φοράω, δεν σημαίνει ότι διεκδικείτε κάτι και από αυτό το δώρο. Όταν μπορώ να δώσω κάποιο από αυτά, το γράφω. Αυτό σήμερα, κάντε like και το πάρετε. Λοιπόν, αυτά και ένα ακόμα θέλω να πω, πολύ επιτυχημένο, είναι αυτό εδώ. Τελείως άλλος τύπος, είμαστε στο ψιλοτάκουνο, εδώ είναι ψηλό, αλλά είναι όλο μαζί. Πλατφόρμα. Αυτό το σχέδιο πλατφόρμας που δεν θα βαρεθώ να σας το λέω, γιατί ελπίζω να το φέρνουν και την επόμενη σεζόν για όσους δεν το προλάβατε, που βγήκε σε καταπληκτικά χρώματα και στο χρώμα του δέρματος που έσκιζε και στο κόκκινο και στο μαύρο που κάλεσε προχτές την Ειρήνη και λέω καλέ, πού είναι το μαύρο μου, έχω φάει τον κόσμο, δεν το έχω μέσα, μου το πήρατε πίσω. Θέλω το μαύρο τώρα. Εντάξει, υπάρχει αυτό ή τελείωσε? Είναι κομμάτια που έχουν πάει καλά. Αυτό που λες δηλαδή. Αυτά όχι, είναι στανταράκια. Είναι κάποιο σου λέει το καταλαβαίνω από την αντίδραση του κόσμου, το καταλαβαίνω και από μένα. Να, είδες, δεν το έχει φέρει. Μάλλον δεν το έχει φέρει δερμάτινο. Αυτό δεν υπάρχει μάλλον. Ναι, κρίμα, κακός που το άφησα να φύγει από τα χέρια μου. Υπάρχουν τελευταία κομμάτια. Να πούμε στον κόσμο καλό μήνα καταρχήν και να πούμε ότι σήμερα ξεκινάμε προσφορές. Οπότε, ό,τι δείξουμε σήμερα μπορούμε να το βρούμε με έκπτωση www.nak.gr και να τρέξουν στα καταστήματα να βρουν το παπούτσι που τους αρέσει γιατί τελειώνουν τα νούμερα. Και στο e-shop. Ναι. Εκεί μπορούν να το βρουν. Ναι. Κάποιος μπορεί να μην έχει στην περιοχή του ή και στο νομό του, να σας το πω απλά, κατάστημα NAK. Μπορεί να το βρει αμέσως μπαίνοντας στο www.nak.gr. Το βλέπεις, υπάρχει, βλέπεις και τα νούμερα, υπάρχει. Το παίρνεις, σου έρχεται, τελείωσε. Καθάρισες. Ναι. Λοιπόν,
Πάμε να δείξουμε μερικά ακόμα κομμάτια. Εντάξει, αυτό τι να πω τώρα. Ναι, αυτό πολύ ωραίο. Αυτό και αν το έχω φορέσει, ειδικά στο ροζ του εγώ πάρα πολύ. Αλλά την τελευταία φορά που ήμασταν μαζί και το έβαλα στο μαύρο και το ανέβασα φωτογραφία μόνο, δηλαδή τα πόδια μου κάτω-κάτω με το παπούτσι για να το βλέπετε γκρόπλαν, να το ευχαριστιέστε. Εντάξει, δεν υπάρχει. Δεν χρειάζεται. Και εγώ που έκανα κανένα 2 εμφανίσεις πήρα πολύ χειροκρότημα. Ναι, είναι μεγάλη πολύ επιτυχία ωραίο το παπούτσι αυτό. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Εντάξει, είναι ωραίο το παπούτσι, το αναδεικνύει και εσύ, ρε Λένη. Αλλά θέλω να πω, είναι ωραίο παπούτσι αυτό. Αλλά και εσύ που το φοράς το αναδεικνύει. Και εγώ που το φοράω, αλλά εγώ δεν είμαι και μοντέλο. Δηλαδή δεν το βλέπουν στη Ζιζέλ και λένε βέβαια, δεν να, έχει αυτό, να το. Εντάξει. Θέλω να πω ότι ναι. πολλές φορές λέμε μα το φοράει η τάδε, βλέπεις ένα ξένο μοντέλο 1,92 και λες εγώ που, να το βλέπετε και σε έναν κανονικό άνθρωπο που δεν είναι ούτε 25 χρονών, ούτε έχει τις τέλειες αναλογίες. Μια χαρά είμαι. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένη με τον εαυτό μου, αλλά θέλω να σας πω. Μου πάει, σου πάει. Δεν έχουμε μεγάλη διαφορά. Ναι. Έτσι για να μην αγχωνόμαστε. Πολύ ωραίο παπούτσι. Είναι ένα Νιου είχε πολύ ωραία σχέδια φέτος. Είναι αυτή η γωνία που έχουμε εκεί. Γιατί αυτά εδώ. Εξαιρετικά πέδιλα, πολύ θηλυκά. Αυτό είμαι φαν της. Ναι. Η γυναίκα ξέρει τι φτιάχνει. Ανεβαίνει ψηλά, είναι ψηλά τα τακούνια, αλλά έχει και τη φιάπα, οπότε δεν κουράζεσαι πάρα πολύ. Συνήθως τα περισσότερα σχέδια έχουν λίγο αυτό το χ. Το βλέπουμε σε όλα τα σχέδια και στην πλατφόρμα της, που επίσης είναι μια πολύ ωραία λαμπερή. Όταν τη φοράμε χρυσίζει μάλλον, δηλαδή πηγαίνει και με τις δύο αποχρώσεις, ό,τι και αν φορέσουμε από πάνω. Και είναι πάρα πολύ σταθερό. Έχει και αυτή την ομορφιά του εδώ που έχει λίγο μεταλλικό. Ψηλό παπούτσι, αλλά πολύ σταθερό γιατί είναι πλατφόρμες. Όταν λέτε προσφορές, εννοείται σε όλα σας τα παπούτσια. Ναι, σε όλα μας τα παπούτσια. Όλα, τα καλοκαιρινά. Όλα. Ό,τι υπάρχει μέσα στο κατάστημα έχει έκπτωση. Για πόσο καιρό? Είναι το πρώτο δεκαήμερο μέχρι να ξεκινήσουν επίσημα οι εκπτώσεις του καλοκαιριού. Και στα παιδικά? Σε όλα. Και στα αντρικά? Σε όλη τη συλλογή. Για 10 μέρες μόνο αυτό? Για 10 μέρες μέχρι μετά να μπουν οι κανονικές εκπτώσεις. Ισχύει το 10 ναι, μέρες? παντού. Και οι κανονικές εκπτώσεις πότε είναι? Νομίζω ξεκινάνε 10 Ιουλίου. Σοβαρολογείς? Ναι. Τόσο νωρίς? Ναι. Παλιότερα νομίζω ξεκινούσαν 15, αλλά τώρα πλέον έχουν τραβηχθεί όλα. Είναι μεγαλύτερες οι περίοδοι εκτόσεων και ουσιαστικά ξεκινάνε και προσφορές γιατί βοηθάει πάρα πολύ την αγορά. Εγώ θα σας δείξω άλλο ένα πέδιλο που πολύ μου άρεσε και το φόρεσα πολύ φέτος. Με είδατε να το φοράω πολύ στο κόκκινο εμένα, γιατί είχα κρατήσει το κόκκινο και το έβαλα πάρα πολύ, αλλά πολύ. Τόσο λεπτό, τόσο ωραίο. Μη φοβάστε ότι μπορεί να φύγει το πόδι σας από μέσα, να γλιστρήσει, να βγει λίγο κάπως. Πόσες φορές με είδατε να το προχωράω και να το τρέχω, γιατί δεν είναι και. Είναι ψηλό, αλλά δεν είναι το πανί ψηλό, το δεν μπορώ να το περπατήσω με τίποτα. Είναι το κανονικό γυναικείο ψηλό, ας πούμε. Είναι 10, κάπου εκεί, που είναι αυτό που μπορείς να περπατήσεις. Το πέδιλο, πραγματικά. Δείτε το και σε μαύρο, σε αυτές που τέλος πάντων είσαστε του πιο έτσι, κλασικού ήσυχου ρεπερτορίου. Πάρα πολύ ωραίο. Λευκό και μπλε. Πολύ ωραίο Versace. Να πούμε ότι έχουμε πάρα πολλά brands. Δηλαδή πέρα από τα Steve Madden, τα Nina New York, τα δικά μας που είναι πολύ μεγάλη συλλογή, έχουμε Versace. Έχουμε τη Rebecca Sanver που είναι μια πολύ ιδιαίτερη σχεδιάστρια και έχει ιδιαίτερα κομμάτια όπως αυτό με το μποτάκι που είναι όλο δαντέλα με πολύ έντονα χρώματα. Τι άλλο να δείξουμε, και αυτές οι πλατφόρμες είναι πολύ αγαπητές. Τις έχουμε και σε ένα nude με glitter το οποίο το έχεις, αλλά τώρα έχουν τελειώσει τα κομμάτια, οπότε δεν τα έχουμε φέρει εδώ. Πλατφόρμες Steve Madden, επίσης ψηλές και πολύ σταθερές και σε μαύρο και σε ταμπά. Είναι ένα παπούτσι αυτό το οποίο και κάθε χρόνο δεν φεύγει ποτέ από τη μόδα, μπορείς να το συνδυάσεις με τα πάντα. Και εγώ θέλω να μιλήσω για αυτά που τα έβαλα, τα ευχαριστήθηκα, τα φόρεσα εντός και εκτός εκπομπής πολύ. Γιατί αυτά τα πήρα σπίτι, έπαιξαν πολύ περπάτημα και με ωραία ρούχα μακριά και πιο καλά, αλλά και με σορτσάκια που το έβαλα. Σκέτο και είχα και την αγωνία. Λέω, εγώ τώρα με σορτσάκι που πάω, κυκλοφορώ στην Αθήνα. Και μετά λέω, έλα, ποιος θα με προσέξει. Αλλά πραγματικά με το τακουνάκι αυτό και με όλο αυτό το παιχνίδισμα μπροστά, άλλο πράγμα. Σαν να είχα βάλει ό,τι πιο γκράντε και φορούσα απλά ένα σόρτ. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίο πέδιλο. Είναι πολύ κλασικό και όμορφο. Τι άλλο, να δείξουμε και αυτά τα οποία εσένα σου άρεσε το μπέζ, αλλά και το κόκκινο και το μαύρο έχουν πάει πάρα πολύ καλά. Πολύ κομψό πέδιλο, πολύ θηλυκό, Steve Madden, δετό. Δεν είναι όσο ψηλά τα έχουμε πει, θέλει κάθε γυναίκα. Αυτό που επίσης την προηγούμενη Παρασκευή το δείξαμε πολύ, το οποίο είναι ένα πολύ κλασικό πέδιλο, ειδικά το νου, το αγαπάνε πάρα πολύ οι γυναίκες γιατί πηγαίνει με όλα και μπορούν να το φορέσουν με ό,τι φόρεμα ή ρούχο ή ντύσιμο θέλουν. Πολύ κλασικό και αυτό σαν σχέδιο. Να πούμε ότι έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία και στις τσάντες. Ενδεικτικά έχω φέρει εγώ κάποια κλατς. Γιατί το καλοκαίρι συνδυάζουμε και στους γάμους, βαφτίσεις που έχουμε ή στα events, στα διάφορα, θέλουμε να κρατάμε και το ασορτί. Αυτό τι ωραίο που είναι. Πολύ ωραίο μεταλλικό. Τα μεταλλικά είναι πάρα πολύ μόδα φέτος.
Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Το οποίο η αλυσιδίτσα του, όπως σε όλα όσα έχουν αλυσιδίτσα, μπορεί να μακρύνει και να το φορέσουμε και χιαστή στον ώμο. Δηλαδή, ανάλογα τι βολεύει την κάθε γυναίκα. Πάρα πολλά flats, εντάξει, σήμερα δεν μπορούσαμε να τα φέρουμε. Εγώ ξέρεις τι αφορούσα στο ξεκίνημα της εκπομπής, τα άσπρα. Φορούσες τα άσπρα. Αυτά που είναι ίδια με τις μικρής μου. Ολόιδια καταπληκτικά. Τη Τζάκι Κέννεντι, τα σανδάλια, πάρα πολύ ωραία. Τα αγαπήσαν οι γυναίκες πολύ. Τι να πω, ό,τι ψάχνει μια γυναίκα μπορεί να το βρει στα καταστήματα ΝΑΚ. Αυτό είναι ένα πολύ ιδιαίτερο σχέδιο, το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό. Αυτό είναι σαν πλαστικό PVC, υλικό, σταθερό, από κάτω δεν γλιστράει, είναι διάφανο. Αυτό που λέγαμε το γοβάκι της σταχτοπούτας, μπορεί να το φορέσει όλο το καλοκαίρι με ό,τι και αν φοράς επάνω. Και μετά αντρικά και παιδικά. Από εκεί μπορούμε να δείξουμε. Λοιπόν, για να προλάβουμε να ρίξουμε μια ματιά και από εδώ και να βάλουμε και κάποιο τέλος πάντων από τα πέδιλα, τα δικά μας τα γυναικεία. Αυτό το παπουτσάκι σας έλεγα. Που το φορούσα σήμερα το πρωί. Φυσικά, εγώ χωρίς τέτοιο από πίσω. Είμαστε μεγάλες γυναίκες, δεν θα μας φύγει το ποδαράκι, αλλά στο μωράκι μπορεί να φύγει και θέλουμε να το πιάνει γιατί είναι μικρό αυτό το παιδάκι που θα το βάλει αυτό. Πάρα πολύ υπέροχα όλα αυτά εδώ τα μικρούτσικα, τα παιδικά. Αγκαλιάς. Πάλι σας δείχνω για κορίτσια. Θα πάω και στα αγόρια, δεν θα τα δικήσω τόσο. Εντάξει, έχουμε φέρει ενδεικτικά για τα αγοράκια. Δείτε ρε παιδιά, τι νόστιμα που είναι τα παιδικούλια. Και αυτά εδώ που είναι για πλαστικά θαλασσίτσα. για θάλασσα, ναι, για να Πόσο μπορεί το παιδάκι να χαριτωμένα. παίζει. Ή στις πέτρες δεν μπορούν να περπατήσουν τα παιδάκια, μπορούν να φοράνε αυτά τα παιδιλάκια και να είναι Και για πιο μεγαλύτερα άνετα. κοριτσάκια. Επίσης πάρα πολλά. Καλά, ότι έχετε πάρα πολλά σχέδια. Δηλαδή, δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει μια μαμά με το παιδί της και να μην βρει. Καλά, είναι πάρα πολύ Όσο και κωδική. να είναι δύσκολο το παιδί ή η μαμά, εξαρτάται ποιος είναι. Ναι, Εμένα η όχι. μία μου κόρη είναι, ρε παιδί μου. Δηλαδή, εγώ δεν το κάνω αυτό σε μαγαζί να κατεβάσω όλα τα σχέδια. Και αυτό και αυτό. Και εκείνο και εκείνο. Δεν σας είπα μια μέρα που είχαμε πάει στο μόλ, στο μαγαζί σας. κατεβάσατε όλο. Κατεβάσα. Η μία μου κόρη, είχα πάει και με τις δύο. Η μία κατέβασε όλο το μαγαζί. Η άλλη με το πρώτο λέει: Σ' αρέσει, Μανούλα, μ' αρέσει, παιδί μου. Η άλλη. Και αυτό. Και εκείνο. Και το άλλο, όλα τα είχαμε βάλει κάτω αφού τα είχα βγάλει φωτογραφία. Λέω, κοιτάξτε τι κατέβασε η κόρη μου για να διαλέξει φωτογραφία, να διαλέξει παπούτσι να φορέσει. Εντάξει, τα κοριτσάκια γενικά το ευχαριστούνται. Το βλέπουμε και εμείς στα καταστήματα. Είναι τελείως διαφορετική η συμπεριφορά. Ναι, πάρα πολλά παιδικά Να, και. αυτά. Ναι, αρχαιοελληνικά. Πάρα πολύ ωραίο ήταν αυτό. Μου άρεσε πολύ. Και Μήνα πιο και αυτό. ψηλά, είδες, Νίνα, τίποτα ναι. τυχαίο. Έχουμε πάρα πολλά backpacks, ακίδια πλάτης. Τώρα έχουμε φέρει μόνο τα τελευταία που είχαν ήμουν έρθει. χτες και μου λέει μια κοπέλα, φίλη μου, και μου λέει: Ρε Ελένη, πες μου πάλι, έχω φάει τον κόσμο. Αυτό το σακίδιο που σε βλέπω παντού. Το μπλε ή το κόκκινο. Το μπλε ή κόκκινο. Μου λέει με το μπλε, σε βλέπω συνέχεια. Μου λέει: Έχω τρελαθεί. Πού είναι να πάω να το πάρω? Λέω: Δεν χρειάζεται να πας. Μπες www.nak.gr. Δες αν υπάρχει. Της λέω: Δεν ξέρω τι έχει γίνει και με αυτά. Πρέπει να έχει, εντάξει. Πρέπει να Αυτά, έχει. ναι. Της λέω: Ποιο χρώμα σου άρεσε? Μου λέει: Εγώ την μπλε έχω δει από σένα. Λέω: Έχει και άλλα ωραία χρώματα, ρίξε μια ματιά. Δεν μου τα έφερες, αλλά δεν πειράζει. Καταπληκτικά. Ναι, πολύ ωραία σακίδια. Σήμερα και δεν τα έχω φέρει μαζί μου, γιατί πια είπα να το βγάλω. Άλλαξε τις τελευταίες 3 μέρες. τη φοράς, ναι. Δεν γίνεται. Λογικό. Πολλά σαγιοναράκια επίσης για τα παιδάκια, γιατί το καλοκαίρι φοράμε σαγιοναρίτσες. Με όλους τους ήρωες Disney και όλα αυτά που βλέπουν και στα παιδικά Hello Kitty, Spider-Man κτλ. Αλλά και τα αγοριστικά. Λίγα, αλλά καλά. Ναι, Λίγα εντάξει, εδώ. έχουμε πάρα πολλά. Ναι, πάρα Εκείνοι πολλά. έχουν πάρα πολλά. Λίγα εδώ. Ό,τι ψάχνει μια μητέρα μπορεί να το βρει στα καταστήματα ΝΑΚ. Και για να μην λέτε ότι σας παραμελούμε και εσάς. Ναι, ενδεικτικά. Να το. Μοκασίνια. Πάρα πολλά Μοκασίνια χρώματα. οδηγήσεως, πολύ μαλακά. Τα βλέπουμε. Δηλαδή είναι σαν παντόφλες για τους άντρες το καλοκαίρι. Τα θέλουν αυτά τα με βερμουδίτσα, τους βολεύουν πολύ. Αλλά και αυτά. Δετά. Αυτό το πλεκτό αρέσει πάρα πολύ και το είχαμε και πέρυσι, το έχουμε και φέτος σε πολλά σχέδια. Θα δοκιμάσουμε τίποτα εμείς? Ναι, να δοκιμάσουμε. Πώς το βλέπεις βεβαίως. το θέμα Εγώ μας? θέλω να πω και κάτι ακόμα. Επειδή γενικότερα οι καταναλωτές θέλουν να φροντίζουν και τα παπούτσια τους, στα καταστήματα ΝΑΚ υπάρχουν και όλα τα προϊόντα περιποίησης για ένα παπούτσι. Για παράδειγμα, έχουμε αυτή την κρέμα που έχει αβοκάντο, η οποία είναι φυτική, δηλαδή δεν έχει τίποτα χημικό. Μπορούμε να τη βάλουμε και σε κανονικό δέρμα. Και επειδή το δέρμα αναπνέει όπως το ανθρώπινο, το βάζουμε πάνω και το γυαλίζει και το φρεσκάρει. Και το παπούτσι μπορεί να το έχουμε, ας πούμε, κάποια χρόνια. Φαίνεται το ίδιο καινούριο. Πώς το ζητάμε αυτό, Ειρήνη? Αυτή είναι κρέμα περιποίησης. Αν το πούνε στο κατάστημα, θα τους δείξουν, είναι. Οι πολιτές θα τους εξηγήσουν και πώς να το χρησιμοποιούν και ποιο είναι το κατάλληλο προϊόν για το παπούτσι που θέλουν. Ωραία. Οπότε, Οπότε εγώ παίρνω ένα ζευγάρι, δύο τέλος πάντων, και να μας δείξεις και εσύ τα δικά σου, να πάω εγώ από την άλλη πλευρά. ωραία. Εγώ φοράω καθρέφτη Steve Madden ψιλοτάκουνο πέδιλο. Είναι αρκετά ψηλό, είναι τουλάχιστον 11 με 12 πόντους. Το φοράμε από πίσω, έχει φερμουάρ, οπότε φοριέται πάρα πολύ εύκολα. Θυμίζει αρχαιοελληνικό, είναι καθρέφτης και υπάρχει και σε υπέροχο χρυσό. Είναι πολύ εντυπωσιακό πέδιλο, πολύ σεξι
και ειδικά σε μαυρισμένο δέρμα αναδεικνύεται πάρα πολύ. Steve Madden, ο Steve Madden κάνει πάρα πολύ θηλυκά πέδιλα, ψηλά. Όλα του τα σχέδια είναι σε επιταγές της μόδας. Και να δείξω και το χρυσό, μπορώ? Βεβαίως, βεβαίως να μπορείς. γιατί με έχει στο πλάνο, να δείξω δίπλα για να δουν και τη διαφορά. Λοιπόν, αν μια γυναίκα είτε θέλει ασημένιο είτε χρυσό, εκεί. Ανάλογα με το ρούχο και το ντύσιμο που έχει να βάλει. Πάντως τα μεταλλικά να πούμε ότι είναι εύκολα παπούτσια, γιατί πηγαίνουν με οτιδήποτε χρώμα βάλουμε από πάνω φόρεμα. Και δείτε και αυτά που... Έχουν μεγάλη διαφορά στο ύψος, παιδιά, τώρα το κατάλαβα. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα, το οποίο βγαίνει και σε ασημή. Εύκολο πέδιλο, πολύ ωραίο. Μην κοιτάτε που εμένα βγαίνει το πόδι μου, είναι λίγο μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Ο καθένας το παίρνει στο μέγεθός του. Δείτε το σχέδιο μόνο και πόσο ωραία στέκεται το πόδι και καλύπτεται και πίσω. Από πίσω μπαίνει. Ανοίγεις το φερμουάρ και το φοράς. Απλά και ωραία. Πολύ ωραίο πέδιλο πραγματικά. Και είδα και το άλλο που έχω κάψει καρδιές με αυτό. Σε ασημή σας το έδειχνα προηγουμένως, γιατί το φορούσα πριν κάνα 2 μέρες σε ασημή. Αλλά εδώ σας το έχω βάλει στο χρυσό. Και από πίσω. Πώς δείχνει. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, να το. Έχω κάνει μεγάλη διαφορά στο ύψος. Πώς το πέτυχα έτσι? Ναι, γιατί αυτό το αριστερό σου έχει πολύ φιάπα. Πρέπει να είναι 16 πόντους σίγουρα. Δείτε πόσο ψηλό είναι αυτό. Αυτό. Δεν του φαίνεται Δεν το καταλαβαίνεις. Είναι τόσο λεπτό, ανεβαίνεις επάνω, πώς το βλέπεις, το πας. Λοιπόν, δείτε το αυτό. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Δηλαδή είναι για όλες τις γυναίκες. Τα φοράνε τα ψηλοτάκουνα, αυτό μπορούν να το φορέσουν. Αυτό είναι ιδιαίτερος ψηλό, αλλά πόσο σεξι είναι. Πολύ σεξι. Θέλει και θυσίες λίγο, ρε κορίτσια, τι να κάνουμε. Ναι, δεν είναι εύκολο να περπατάς σε τόσο ψηλό τακούνι. Όλες μας, κάποιες το έχουν για πλάκα και χορεύουν κιόλας. Αλλά κάνει τη διαφορά. Τι να λέμε. Ναι, τα ψηλοτάκουνα. Θέλω και μια γραμμή, θέλω να δώσω ένα δώρο. Δεν έχω ανεβάσει σήμερα φωτογραφία. Θα ήθελα να δώσω ό,τι δώσω, 2-3 δώρα, θέλω να τα δώσω τηλεφωνικά. Θέλω να δώσω ένα δώρο στην Ζάκυνθο και θέλω να στείλω τα φιλιά μου στη μαμά σου, η οποία δεν με ξεχνάει ποτέ και θέλω να την ευχαριστήσω που μου έφερε σήμερα μποναμά φοβερό, που το ψάχνω και όποιος μου τον στέλνει μου δίνει μεγάλη χαρά. Τραχανάς από τα χεράκια της. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέσα από την καρδιά μου. Να είναι καλά. Πολύ την ευχαριστώ. Στη Ζάκυνθο θα είναι η πρώτη γραμμή και το πρώτο δώρο που θα δώσω. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι φοράς. Εγώ έβαλα πάλι Steve Madden ψηλοτάκουνο. Φέτος να θυμίσουμε ότι είναι πάρα πολύ μόδα η διαφάνεια. Βλέπουμε ότι εδώ το πόδι φαίνεται μέσα στο παπούτσι. Υπάρχει μια διαφάνεια. Αυτό είναι όλο με στρας, όλο το παπούτσι και μπροστά και το λουράκι που είναι στον αστράγαλο, αλλά και πίσω είναι όλο ντυμένο με στρας. Είναι ψηλό παπούτσι, αλλά είναι nude, οπότε επίσης μπορούμε να το φορέσουμε με ό,τι θέλουμε. Και από την άλλη πάλι ένα ιδιαίτερο πέδιλο, πιο ροκ, πιο σκληρό σαν παπούτσι, γιατί έχει μαύρο και μεταλλικό καθρέφτη ανθρακή. Πολύ ωραίο, το έχουμε και σε ένα ολόχρυσο. Είναι φαρδιά η φάσα του, οπότε εδώ οποιαδήποτε γυναίκα έχει κάποια τέλεια μπορεί να την καλύψει και να φαίνεται πιο ωραίο το πέλμα της. Αυτά. Πολύ ωραία και σου έρχομαι πολύ δυνατά. Για να δω. Με ένα Steve Madden, 2 δηλαδή, το ίδιο αλλά σε διαφορετικό χρώμα, έτσι για να παίρνουν μια ιδέα πώς δείχνει το καθένα. Βέβαια, το πώς δείχνει το καθένα έχει να κάνει και με το τι ρούχο φοράμε τώρα. Και εγώ φοράω ένα συγκεκριμένο ρούχο. Κάποιο μπορεί να αναδεικνύεται περισσότερο από το άλλο, αλλά δεν πειράζει. Δείτε εσείς τα χρώματα, γιατί γενικώς με τα χρώματα δεν θέλω να φοβάστε. Εδώ έβαλα το ίδιο για να έχω και ίδιο ύψος. Ωραία και το μπλε. Λοιπόν, πολύ ωραίο και το μπλε. Αυτό είπα, λέω τώρα να δεις που θα τους γυαλίσει το μπλε. Βέβαια. Καταρχήν είναι ένα μπλε που βγάζει μάτι. Είναι ηλεκτρικ αυτό. Είναι ηλεκτρικ, γι' αυτό. Και πάει και με το φόρεμα, γιατί είναι στις ίδιες αποχρώσεις. Πάρα πολύ ωραίο πέδιλο. Εγώ έχω κρατήσει το άλλο, αυτό εδώ. Πολύ ωραίο και το μπλε. Και πολύ πιο έντονο στο μάτι. Δηλαδή, αν θες κάτι να φαίνεται, πας σε ένα έντονο χρώμα. Δεν το φοβάσαι. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο παπούτσι, ναι. Κάτσε να αλλάξω κι εγώ. Λοιπόν, και να υπενθυμίσουμε ότι σε αυτό υπάρχει και μαύρο. Και στις γυναίκες που θέλουν στάνταρ πράγματα. Μαύρο. Υπάρχει και μαύρο. Εγώ όμως τα πήσα εδώ, Σταύρο. Ποιος αρέσει πιο πολύ? Το μπλε. Μάλιστα. Λοιπόν, μπορώ να έχω γραμμή? Ωραία, τότε να ζητήσω και μια γραμμή από την Αθήνα. Τη Ζάκυνθο, εγώ το δώρο θα το δώσω ό,τι και να γίνει. Το οφείλω στη μαμά της. Τέλος. Λοιπόν, και μια Αθήνα. Προχωρώντας, να θυμίσουμε και τα φλατ. Κάποια φλατ από αυτά έχουν παίξει πολύ και δεν έχουν παίξει πολύ μόνο φέτος, αλλά και πέρσι. Γιατί το ένα κομμάτι είναι δυνατό και κλασικό. Παίζει και ξαναπαίζει, γιατί εμείς το ζητάμε και καλό είναι να μπορεί και η εταιρεία να μας το φέρει πίσω.
Υπέροχο, δείχνει καταπληκτικά. Φέρνει πάρα πολύ στο ψιλοτάκουνο πέδιλο που φορούσα πριν, εκείνο, αλλά μόνο που εδώ είναι flat. Να κάτσε να το δείξω λίγο. Είναι της ιδίας φιλοσοφίας, ναι. Βλέπετε, να το, άμα το δεις έτσι εδώ, το καταλαβαίνεις. Πολύ ωραίο flat. Αυτά τα flat βολεύουν πολύ γιατί είναι σχεδόν ακάλυπτο το πατουσάκι, οπότε τα φοράνε πάρα πολύ εύκολα ωραίο. με όλα. Όπως και αυτό βέβαια, από την συλλογή που μας δείξανε φέτος που φέρανε από Τζάκι Ο, που ήταν πραγματικά υπέροχα. Καλησπέρα στην Αθήνα. Τσακ, είδες, λες Αθήνα, τσακ, εμφανίζεται. Γεια σας. Ναι. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σου, Ελένη. Γεια σου και σένα, το όνομά σου. Χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάω μαζί σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Πώς σε λένε? Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Σε ευχαριστώ. Το όνομά σου? Κλάρα λέγομαι. Κουκλάρα. Τι? Κλάρα. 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 Κιάρα. Ρε παιδιά, Κιάρα ή Κλάρα? Κλάρα. Λοιπόν, Κλάρα μου, κουκλάρα μου, πες μου πώς θα σε κάνω χαρούμενη. Επέλεξε μόνη σου. Ποιο από τα παπούτσια που φορέσαμε θέλεις να γίνει δικό σου? Όποιο σου αρέσει. Λοιπόν, είναι αυτά που φοράω τα δύο. Ναι, Είναι αυτό που έδειχνα πριν, που το φορούσα εγώ σε χρυσό, αλλά υπάρχει και σε ασημή. Και αυτό αν θέλει, τον καθρέφτη. Και αυτό που φορούσε η Ειρήνη. Και φόρησα κι άλλο ένα, αλλά κάπου το άφησα τώρα, δεν θυμάμαι. Ναι, πιο βάλαμε άλλο. Να το μωρέ, και το νακ που φορούσα το κόκκινο, το υπέροχο. Μπράβο, ναι. Το οποίο υπάρχει και σε μπλε. Δεν ξέρω αν υπάρχει σε μαύρο, αν υπάρχει παρακαλώ να προηγηθώ. Λοιπόν, σε ρωτάω, ποιο θέλεις απ' όλα, δες τα. Το ασημί. Ναι, ασημί είναι αυτά τα δύο. Ποιο θες από τα δύο? Το ασημί. Ναι, ναι, είναι δύο τα ασημί. Ποιο από τα δύο? Καθρέφτης ασημί που είναι. Αυτό που φορούσε η Ειρήνη. Τέλειο δικό σου, με γεια σου, κούκλα μου. Φιλάκια πολλά αυτό, είπε καθρέφτης. Ωραία. Είναι ξεκάθαρο. Με γεια της. Έχω και τη Ζάκυνθο. Τέλεια. Καλησπέρα και στη Ζάκυνθο. Ελένη, Αγάπη μου, καλησπέρα. γεια σου κοριτσάκι μου, καλησπέρα. Εσένα πώς σε λένε? Δεν πιστεύω με τίποτα, η καρδιά μου να είναι τρελή. Βέβαια, γιατί πρόφτασες λίγο πριν κλείσουμε, να πάρεις Ναι, δώρο ναι. κι εσύ. Πραγματικά προσπαθώ όλο το χειμώνα και κατάφερα σήμερα. Πες μου το μικρό σου όνομα. Με λένε Νίκη. Νίκη, ωραία. Νίκη, έχεις βάλει κάποιο στο μάτι από αυτά που δείξαμε? Μου αρέσει πάρα πολύ το μαύρο με τα κρόσια. Α, Τέλεια. μάλιστα, να το. Δίπλα στα υπόλοιπα, το μαύρο με τα κρόσια για σένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και τα τρία χρώματα, όποιο σας αρέσει. Με γεια της. Με γεια της. Και η Ειρήνη μου. Άλλαξα κι εγώ, έβαλα πάλι Steve Madden από τη μία πλευρά αυτό το πέδιλο, το οποίο έχει αυτή την ομορφιά μπροστά, δένει με φιόγκο. Αυτό μπορούμε ή μπροστά ή στο πλάι, ανάλογα που θέλουμε να φαίνεται το στόλισμα. Υπάρχει σε αυτό το υπέροχο νου, το οποίο λίγο καφετίζει. Δεν είναι δηλαδή αυτό το πουδρό ροζ που λέμε ότι είναι το nude. Υπάρχει και σε γκρι μπέζ και υπάρχει και σε μαύρο. Και από την άλλη έχω βάλει αυτό το πέδιλο που λέμε ότι αρέσει σε όλες τις γυναίκες, το Steve Madden, σε μαύρο, κλασικό πέδιλο, σε όλα τα χρώματα. Νομίζω ότι όποια γυναίκα πάρει αυτό το πέδιλο θα Αυτό το έχει είναι μια ζωή. καταπληκτικό. Ναι. Καταπληκτικό και το τακούνι του σωστό, δηλαδή για όλους τους τύπους γυναικών. Ναι, είναι... Και στο ποδαράκι σου είναι ακριβώς. Είναι Αυτό πάρα δηλαδή πολύ ωραίο. μην αλλάξεις, έτσι να φύγεις και να κρατήσεις και τα δύο σχέδια. Είναι πολύ ωραία, σου πάνε. Μη γεια. Εντάξει, ευχαριστώ Ελένη. Σου πάνε, είναι φτιαγμένα για τα ποδαράκια σου. Αλήθεια σου λέω. Ειρήνη μου, πάρα σε ευχαριστώ πολύ. πάρα πολύ. Πραγματικά πάρα πολύ. Χαίρομαι που πρόφτασες να είσαι και στην τελευταία εκπομπή, που δεν ήταν να είστε, αλλά προέκυψε η Νάξος και κάναμε μια αλλαγή. Αφού ξεκινήσαμε μαζί, αυτό είναι και το σωστό, να κλείσουμε και μαζί. Να έχετε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Εμείς να θυμίσουμε ότι η εταιρεία ΝΑΚ ξεκινάει από σήμερα προσφορές για ένα δεκαήμερο και κατόπιν ακολουθούν οι κανονικές τους εκπτώσεις. Αν σας ενδιαφέρει να δείτε ποιες είναι οι προσφορές, δύο λύσεις έχετε. Ή να πάτε στα μαγαζιά ή να μπείτε στο site και τώρα αυτή τη στιγμή www.nac.gr και να δείτε τα πάντα και να δείτε και τις προσφορές. Και μπορεί εμείς να μην είμαστε εδώ, αλλά οι φωτογραφίες που έχουμε ανεβάσει στο Instagram και στο Twitter μένουν και μπορείτε να μπείτε, να βρείτε, να θυμηθείτε. Μπορεί μέσα στις εκπτώσεις που θα μπείτε τώρα να βρείτε και χειμωνιάτικα που σας ενδιαφέρουν. Λέω εγώ, ψάχτε τα λίγο, μην κοιτάτε μόνο τα καλοκαιρινά. Τι νομίζετε πως είναι ο χειμώνας, ένας τσακ και έρχεται. Μόλις μας ξαναδείτε, βγάλετε ομπρέλες. Είναι το σύνθημα. Λοιπόν, Ειρήνη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Τα φιλιά μου σε όλη την εταιρεία.
Θα δώσω. Και με χαρά και ζωντάνια και ξεκούραση θα τα ξαναπούμε και στην επόμενη σεζόν τη χειμερινή. Θα τα ξαναπούμε, τα κανονίσαμε. Ωραία. Μαζί θα είμαστε πάλι. Λοιπόν, πολλά φιλιά, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.